Στο σημερινό βιντεάκι αποφάσισα να κάνουμε ένα slime βίντεο που το έχουν ζητήσει πάρα πολύ στο Instagram και κάθε μέρα όσοι με βλέπετε στον δρόμο μου λέτε δεν θα κάνεις slime βίντεο, δεν θα κάνεις slime βίντεο. Μάζεψα τελικά και είπα να κάνω ένα slime βίντεο. Κάπου θα χρειαστούμε είναι ένα κουτάλι για να το ανακατέψουμε, υγρό και φακούς επαφής, αφρά ξυρίσματος, κόλλα και ένα μπολ. Που έχουμε ανακατέψει καλά, θα βάλετε χρώμα, θα βάλετε όσες σταγόνες θέλετε. Εγώ βάζω πάντα αρκετές, επειδή είναι άσπρη η κόλλα, να πιάσει πιο πολύ το χρώμα, γιατί άμα βάλετε λίγο ίσως να είναι σαν ξεφαγιασμένο και να μην είναι πολύ ωραίο. Βλέπετε είναι σαν ξεφαγιασμένο, οπότε θα προσθέσουμε απλά λίγο ακόμα χρώμα από το υγρό και βάζουμε λίγο και στην πορεία βλέπουμε αν χρειαστεί. Θα προσθέσετε κι άλλο. Θέλω αρκετό. Θέλω να πω πως το υγρό για τους φακούς επαφής μπορείτε να το βρείτε στα καταστήματα που έχουν φουλιαράξετε καλά. Η slime είναι έτοιμη. Απλά θέλω να σας εξηγήσω πως πρέπει να την έχετε σε ένα μπολ το οποίο να είναι κλεισμένο με καπάκι, διότι θα ξεραθεί. Πάμε να δούμε λίγο το slime.